Αγαπητοί συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, σας καλωσορίζουμε στην ανοιχτή συνέλευση του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου στη Νεάπολη. Παρά τον κακό καιρό, σήμερα μας τα χάλασε λιγάκι. Ο ΣΥΡΙΖΑ δίνει τη μάχη για τη νίκη του λαού στις εκλογές της 17ης Ιουνίου, Παγκόσμια ημέρα κατά της ερημοποίησης και της ξηρασίας, ενάντια στην πολιτική του μνημονίου, της εξαθλίωσης και της αναξιοπρέπειας, ενάντια στην ερημοποίηση και την ξηρασία του λαού μας. Την επόμενη ημέρα των εκλογών, αν με επίκεντρο το ΣΥΡΙΖΑ σχηματιστεί κυβέρνηση των προοδευτικών αντιμνημονιακών δυνάμεων, ο λαός, ο καθένας μας, θα κληθεί να συγκρουστεί με τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα και με τη διαφθορά, για να γίνει πράξη η αναδιανομή του πλούτου, η φοροελάφρυνση των ασθενέστερων, η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Η πορεία αυτή δεν θα είναι εύκολη. Και ο καθένας από εμάς, η κάθε μια μας, θα αναλάβει το δικαίωμα και την ευθύνη που το αναλογεί. Δανείζομαι όμως τη φράση που άκουσα από τον σύντροφο, τον Νίκο το Βούτσι, ότι το πειραματόζω κατέλαβε το εργαστήριο. Και ο λαός το πρώτο βήμα που έκανε την 6η Μαΐου πρέπει να τον ολοκληρώσει στις εκλογές της 17ης Ιουνίου. Για την ακύρωση του μνημονίου, τη διαπραγμάτευση της σύμβασης και του χρέους, με τις δυνάμεις που παλεύουν για το συμφέρον του λαού και όχι με τους πολιτικούς όμηρους των πιστωτών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στη Νεάπολη τον Θοδωρή Δρίτσα, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ στην Αλφα Πειραιά. Σύντροφε Θοδωρή, καλώς όρισε στα όμορφα Βάτικα. Εμείς που σε έχουμε ζήσει χρόνια τώρα για την προσφορά σου στα πολιτικά δρόμενα και ιδιαίτερα στον χώρο του Πειραιά, είμαστε συγκινημένοι και περήφανοι σήμερα εδώ με την παρουσία σου, γιατί πάντα ξεχώριζες με το ήθος, τον πολιτισμό και τις γνώσεις σου. Πορευθήκαμε μαζί σου και αγωνιστήκαμε, όντας εσύ επικεφαλής της δημοτικής κίνησης στο λιμάνι της Αγωνίας και εγώ ως υποψήφια διαμερισματική σύμβουλος το 2002 για ένα καλύτερο Πειραιά. Ο πειραϊκός λαός, αναγνωρίζοντας την προσφορά σου, σε ανέδειξε για τρίτη φορά βουλευτή Αλφα Πειραιά και μάλιστα με υψηλά ποσοστά. Πριν δώσω λοιπόν το λόγο στον Θοδωρή τον Δρίτσα, να δώσω το μικρόφωνο για ένα σύντομο χαιρετισμό στον συνυποψήφιό μου στη Λακωνία, τον Κώστα του Βλάχο. Και μετά το τέλος των τοποθετήσεων και της ομιλίας του Θοδωρή του Δρίτσα, μπορούμε να ανοίξουμε ένα κατάλογο και τις τοποθετήσεις σας, τις ερωτήσεις σας. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί βατικιώτες, συνδημότες μου, είμαι απόψε εδώ μαζί σας και χαίρομαι που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Οι εκλογές της 6 του Μάη ανέτρεψαν μία κατάσταση. Ανέτρεψαν το δικοματικό σκηνικό που είχε στηθεί σε όλη τη διάρκεια της των 38 χρόνων της μεταπολίτευσης. Καλούμαστε σήμερα στις εκλογές της 17ης του Ιούνιου να δώσουμε μια νέα όθηση στο ΣΥΡΙΖΑ, στον οποίον οι προηγούμενες εκλογές έδωσαν μια πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Και μέσα σε όλα τα άλλα, σε αυτή τη δύναμη εκλέξαμε βουλευτή της αριστεράς στη Λακωνία για πρώτη φορά ίσως από συστάσεως του ελληνικού κράτους. Στις 18 του Ιούνιου καλούμαστε να δώσουμε ένα πιο δυνατό, ένα πιο ισχυρό μήνυμα και να προωθήσουμε περισσότερο την αλλαγή στον τόπο και στην Ευρώπη και να λύσουμε και το πρόβλημα της διακυβέρνησης. Εμείς από τη θέση αυτή θα είμαστε πάντα κάποιοι από εσάς. Δεν πρόκειται να φύγουμε έξω από εσάς. Τέτοιοι ήμασταν, τέτοιοι θέλουμε να παραμείνουμε. Με τη δική σας συμπαράσταση, με το δικό σας αγώνα και με τη δική μας συμβολή σε αυτόν, πιστεύουμε ότι θα τα καταφέρουμε. Πέρασε ο λαός μας πολλά βάσανα. Πέρασε ξενιτιά, πέρασε μετανάστευση, πέρασε ταραχές μεγάλες, πέρασε, λέω ξανά, πόνο και φτώχεια. Και δοκιμάστηκε σκληρά η αντοχή του και μέσα από αυτό χτίστηκε
ο σύγχρονος ελληνικός πολιτισμός. Βρεθήκαμε τις τελευταίες δεκαετίες να μην γνωρίζουμε τον εαυτό μας, να κυριαρχεί γύρω μια αίσθηση ευμάρειας, αλλά και ταυτόχρονα ένα ολόκληρο περιβάλλον που σαν να ήθελε να ξεμακρύνει τον έναν από τον άλλον. Να μην είμαστε γείτονες, να μην είμαστε φίλοι, να μην είμαστε αδέρφια, να είναι ο καθένας αυτό που λέμε για την πάρτη του, για τη δικιά του ιδιωτελή, απομονωμένη από τους άλλους προοπτική. Κι όμως ζούσαμε, λέγαμε ότι εν πάση περιπτώσει μπορούμε να έχουμε μια σιγουριά για την επόμενη μέρα. Βλέπαν οι μανάδες και οι πατεράδες τα παιδιά τους να μεγαλώνουν με προβλήματα, όχι χωρίς προβλήματα, αλλά εν πάση περιπτώσει με την ελπίδα ότι οι νέοι άνθρωποι, τα νέα παιδιά θα ζήσουν καλύτερα από την προηγούμενη γενιά. Κι όντως ήμασταν μια χώρα που πέρα από το ψεύτικο πλούτο, πέρα από την ανόητη ευμάρεια, πέρα από τον πολιτισμό της τηλεόρασης, πέρα από ό,τι άλλο μπήκε στη ζωή μας για να μας κάνει να μην ασχολιόμαστε με την αλληλεγγύη, με τον πολιτισμό, με την ανθρωπιά, με την πραγματική πρόοδο, με το περιβάλλον, με το χώρο μας και με την παραγωγή μας, πέρα από όλα αυτά που συνέβαιναν αλλά δεν τα κατανοούσαμε όλοι, δεν τα συνειδητοποιούσαμε όλοι, όμως ξέραμε ότι πια ζούμε σε μια χώρα που είναι μέσα στις 30 πιο πλούσιες χώρες του κόσμου, ενώ ξέραμε ότι στον πλανήτη υπάρχει ακόμα φτώχεια, υπάρχει ακόμα αδικία, υπάρχει ακόμα πόνος, υπάρχουν ακόμα πόλεμοι, υπάρχει ακόμα δυστυχία. Αλλά λέγαμε ότι οι αγώνες αυτοί, οι κόποι, οι θυσίες, δεν μπορούσαν, δεν πήγαν χαμένοι. Ήρθε κάποια στιγμή που ναι, πολλά τα προβλήματα, πολλές οι μεγάλες τρύπες στη ζωή μας, πολλά τα κενά, αλλά εν πάση περιπτώσει ένα επίπεδο ζωής οι περισσότεροι το είχαν εξασφαλίσει. Κι αν υπήρχε και ένα υπαρκτό κομμάτι ανθρώπων, συμπατριωτών μας, φίλων μας, γειτόνων σε όλη την Ελλάδα που δεν τα κατάφερνε, λέγαμε ότι αυτό είναι ένα πραγματικά ανοιχτό πρόβλημα, πρέπει πράγματι και αυτό να το λύσουμε. Και πρέπει να μην υπάρχει πια φτώχεια, να μην υπάρχει αναλφαβητισμός, να μην παρατάνε τα παιδιά το σχολείο. Αλλά ξέραμε ότι αυτό ήταν ένα μέρος της ελληνικής κοινωνίας και έπρεπε και όλοι οι υπόλοιποι να φροντίσουμε, να βοηθήσουμε ώστε αυτό να αλλάξει. Η αριστερά πάλευε και για την κοινωνική δικαιοσύνη και για την στήριξη των πιο ασθενών στρωμάτων κάθε φορά, ακόμα και αν αυτοί ήταν λιγότεροι.